Βαλεντίνα, θες να το φτιάξουμε? Ακόμη ένα Hola Challenge με την Βαλεντίνα. Βαλεντίνα θα απαντήσει σε 4 ερωτήσεις και θα κερδίσεις 10 ευρώ δώρο επιταγή από Hola Market. Θέλω να μου πεις την πιο χαζή δικαιολογία χωρισμού. Όχι χωρισμού, απλά δικαιολογία για να φύγω από ραντεβού ήταν ότι είναι πολύ αργά, νύσταξα, πρέπει να κοιμηθώ και ήταν ξέρω εγώ 9.30 ώρα το βράδυ. Άντε, δεν είναι δικαιολογία χωρισμού, αλλά το δεχόμαστε. Νομίζω όλα τα κορίτσια έχετε και από μια τέτοια εμπειρία. Οπότε θέλω να μου πεις το πιο άβολο πέσιμο που σε έχουν κάνει. Είναι πάρα πολλά, είναι πραγματικά πάρα πολλά. Ήταν ένας ο οποίος ήταν τύπου εδώ, φορούσε και τα κούνια. Έρχεται, μου κάνει έσκυψε να σου πω και εγώ έσκυψα, ήμουν έτσι και μου λέει μπορεί να είμαι κοντός, αλλά στο κρεβάτι όλοι έχουμε το ίδιο ύψος. Αλλά το δίνουμε το παιδί, μπράβο. Αλλά στο δίνω. 3 πράγματα που σε ξενερώνουν στο πρώτο ραντεβού. Το μισό-μισό. Άμα μου πεις 50-50 πρώτο ραντεβού, δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει δεύτερο. Cancel απευθείας. Να μην υπάρχει flow στη συζήτηση. Και τρίτο, φλεξάρει συνέχεια για τον εαυτό του. Νομίζω ότι ταιριάζουμε πάρα πολύ. Βαλεντίνα, θες να το φτιάξουμε? Έχω γόρι. Συγγνώμη. Θέλω να μου πεις το guilty pleasure σου. Κάνουμε πιο family friendly το προφίλ. Guilty pleasure μου είναι μου χαϊδεύουν τα μαλλιά. Από τις πιο family friendly απαντήσεις θα πω εγώ. Οπότε, Βαλεντίνα, μόλις κέρδισες 10 ευρώ δώρο επιταγάρα από Hola Market να πάρεις ό,τι θέλεις. Thank you, babes. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.